είδαν την Παναγία πάνω σε σύννεφο. Έπεσαν όλοι κάτω και έκλαιγαν. Αυτό έκανε ακόμη και τους πιο άπιστους να πιστέψουν. Το 1917, 3 βοσκόπουλα στην Πορτογαλία ανέφεραν ότι η Παναγία εμφανίστηκε μπροστά τους και τους έδωσε 3 προφητείες. Ακούστε αυτό το αληθινό και επιβεβαιωμένο γεγονός μέχρι το τέλος, για να μάθετε τι συνέβη. Πολλοί είναι αυτοί που πιστεύουν στα θαύματα, άλλοι μόνο αν δουν κάτι με τα μάτια τους. Κάποιοι τρίτοι, που ακόμα και αν εκτεληθεί κάτι μπροστά τους, θα πούν πως ήταν αυτοπροπάτη. Στην Πορτογαλία, το 1917, 3 βοσκόπουλα ήξεραν πολύ καλά τι είδαν: την Παναγία πάνω σε ένα σύννεφο. Η Λουσία με τα ξαδέρφια της, Φρανσίσκο και Ζασίντα, ανέφεραν πως είδαν μπροστά τους την Παναγία. Στις 13 κάθε μήνα, όλοι οι κάτοικοι πήγαιναν στο ίδιο σημείο για να δουν το ίδιο θαύμα. Ωστόσο, κανείς εκτός από τα 3 παιδιά δεν μπορούσε να δει κάτι. Έτσι, ο δήμαρχος της πόλης στις 13 Αυγούστου έδωσε εντολή να συλλάβουν τα 3 παιδιά και τα πίεζε να βγουν να πούν πως όλα αυτά ήταν ψέματα. Τα 3 βοσκόπουλα φυσικά δεν έκαναν κάτι τέτοιο. Ίσα ίσα, λίγες μέρες αργότερα, είπαν πως η γυναικεία μορφή εμφανίστηκε ξανά μπροστά τους και τους είπε πως στις 13 Οκτωβρίου θα λάμβανε χώρα ένα θαύμα που θα έκανε ακόμα και τους πιο άπιστους να πιστέψουν. Τα νέα κυκλοφόρησαν γρήγορα και περίπου 70.000 κόσμος κατέκλυσε την επαρχία για να δει το νέο θαύμα να εκτιλήσεται μπροστά στα μάτια του. Ήταν το λεγόμενο θαύμα του ήλιου. Ανάμεσα στους πιστούς της Εκκλησίας βρισκόταν φωτορεπόρτερ, επιστήμονες, γιατροί, δημοσιογράφοι και αρκετοί απλά περίεργοι που ήθελαν να δουν αν όντως αληθεύουν όσα λένε τα παιδιά ή ήταν φαντασιόπληκτα. Μαζεύτηκαν λοιπόν μία μέρα με συννεφιά και στη συνέχεια με βροχή. Η Λουσία ζήτησε προς το απόγευμα να κλείσουν τις ομπρέλες τους και ξαφνικά η βροχή σταμάτησε και βγήκε ήλιος. Ένας από τους προϊστάμενους ανέφερε: «Νιώθω ανίκανος να περιγράψω αυτό που είδα. Κοίταξα ευθεία τον ήλιο, ο οποίος φαινόταν χλωμός και δεν ενοχλούσε τα μάτια μου. Έμοιαζε με μία μπάλα χιονιού που περιστρεφόταν και φαινόταν ότι πλησίαζε τη γη. Τρομοκρατήθηκα και έτρεξα να κρυφτώ ανάμεσα στους άλλους, οι οποίοι έκλαιγαν και περίμεναν το τέλος του κόσμου». Η Λουσία είπε μετά πως η Παναγία της είπε να χτίσουν στο μέρος μία εκκλησία και τους ζήτησε να προσεύχονται εκεί. Της διαμήνυσε μάλιστα πως ο πόλεμος θα σταματούσε σύντομα. Η επιστημονική κοινότητα ανέφερε πως εκείνη τη μέρα δεν σημειώθηκε καμία έκλειψη ηλίου, ενώ κάποιοι αντιδρόντες είπαν πως ήταν απλά μία οπτική ψευδαίσθηση. Η Λουσία, η οποία είχε υποστηρίξει πως μαζί με τα ξαδέρφια της είδε και τον Χριστό και τον Ιωσήφ, έγινε μοναχή, ενώ τα 2 ξαδέρφια της πέθαναν λίγα χρόνια αργότερα από την Ισπανική γρίπη. Αυτές ήταν οι 3 προφητείες που έδωσε η Παναγία στη Λουσία εκείνη την ημέρα. Η πρώτη ήταν η εικόνα της κόλασης, η δεύτερη το τέλος του πολέμου, η τρίτη αφορούσε την απόπειρα δολοφονίας του Πάπα Ιωάννη του Δευτέρου, κάτι που συνέβη στις 13 Μαΐου του 1981 στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Βατικανό. Η Λουσία πέθανε το 2005 και μέχρι σήμερα εκατοντάδες άνθρωποι πηγαίνουν στην περιοχή για να προσκυνήσουν. Τα 2 ξαδέρφια της ανακηρύχθηκαν όσοι από τον Πάπα Παύλο Ιωάννη τον Δεύτερο.